Οδύσσια, ραψοδία Α, στίχη 1 έως 25. Τον άντρα, Μούσα, τον πολύτροπο, να μονιστορήσεις, που βρέθηκε ως τα πέρατα του κόσμου να γυρνά, αφού της Τρίας πάτησε το κάστρο το ιερό. Γνώρισε πολιτείες πολλές, έμαθε πολλών ανθρώπων τις βουλές και έζησε, κατά μεσή στο πέλαγος, πάθη πολλά που το σημάδεψαν, σηκώνοντας το βάρος για τη δική του τη ζωή και των συντρόφων του το γυρισμό. Και όμως δεν μπόρεσε, που τόσο επιθυμούσε, να σώσει τους συντρόφους. Γιατί εκείνοι χάθηκαν από τα δικά τους τα μεγάλα σφάλματα, νήπιοι και μωροί, που πήγαν και έφαγαν τα βόδια του υπερλάμπρου ήλιου. Και αυτός τους άρπαξε του γυρισμού τη μέρα. Από όπου θες, Θεά, ξεκίνα την αυτή την ιστορία, κόρη του Δία, και πες την και σε εμάς. Τότε λοιπόν, οι άλλοι, όσοι ξέφυγαν τον άθλιον όλεθρο, όλοι τους ήσαν σπίτι τους, γλιτώνοντας και από του πολέμου και από της θάλασσας τη μάχη. Μόνο εκείνον, που τον πέδευε πόθος διπλός, του γυρισμού και της γυναίκας του, τον έκρυβε κοντά της μια νεράιδα, η Καλυψό, θέα σεμνή και αρχοντική, στις θολωτές σπηλιές της, γιατί τον ήθελε δικό της. Και όταν με του καιρού τα αλλάγματα, ο χρόνος ήλθε που του ορίσαν οι θεοί να δει κι αυτό στο σπίτι του, να φτάσει στην Ιθάκη, ούτε και εκεί δεν έλειψαν οι αγώνες, κι ας ήταν πια με τους δικούς του. Ωστόσο, οι θεοί τώρα τον συμπαθούσαν, όλοι εκτός του Ποσειδώνα. Αυτός, σφοδρό κρεμούσε το θυμό του πάνω στο θεϊκό Οδυσσέα, προτού πατήσει της πατρίδας του το χώμα.